Σε όλες τις φάσεις της παραγωγής γίνεται ποιοτικός έλεγχος. Στις πρώτες ύλες, στα ημιέτοιμα και στα τελικά προϊόντα. Παρασκευάζονται δοκίμια και γίνονται μετρήσεις κοκομετρίας, υγρασίας, πλαστικότητας, απορροφητικότητας, ιξόδους, τελικής θερμοκρασίας έψυσης, συντελεστή θερμικής διαστολής και συμβατότητας με τα ιαλώματα. Τα αποτελέσματα των μετρήσεων αυτών για τα τελικά προϊόντα έχουν καταγραφεί σε ειδικό ενημερωτικό φυλάδιο μαζί με τις χημικές και ορυκτολογικές αναλύσεις, το οποίο διατίθεται στους αγκιοπλάστες κεραμιστές.